Σκουρβουλάκι, λέγονται. Παιδιά, Δεν μου λες μαμά τώρα, αυτά τα καθαρίζουμε και πρέπει να τα βάζουμε στο νερό, έτσι. Νερό, να ανεβαίνει. Ορίστε, να μην σηκώνεις τις άλλες. να τους δούμε λίγο Ναι. πώς είναι. Και εγώ να καθαρίζω βέβαια, και εσείς. Εγώ δεν ξέρω και πώς τα καθαρίζεις. Σαν κρεμμύδι καθαρίζεις αυτό, μαμά. Δεν είναι τίποτα. Χαρά στο δύσκολο. Σαν Τίποτα. πατάτα ή το τραβάς και ξεφλουδίζεις. Βγάζεις κομμάτι του, με το φλούδι μόνο. Α, αυτό Με το ακριβώς. φλούδι που να φαίνεται το κόκκινο τσίνο. Να το. Α, Ναι, είναι... ναι, να φαίνεται το να φλοιός. το. Α, μάλιστα. Ναι. Να το. Και δεν θέλετε ένα καφέ να πρωτοκάμω? Όχι, όχι, μην άρχισεις. Άρα σαν κρεμμυδάκι είναι. Ναι, κρεμμυδάκι. Μα δεν είναι παιδί μου τίποτα. Τι και ωραίοι, μόνο να βρίσκονται. Να, τούτο είναι, τούτο να φύγει. Ορίστε. Ναι, η ρίζα λίγο. Ναι, και μετά τούτο πρέπει να φεύγει έτσι να φαίνεται ο βολβός κόκκινος. Ναι. Ορίστε. Δεν μου λες την άκρη να την κόβει, αυτό τώρα που είναι λίγο έτσι να το βγάλω. Ξύσε το λίγο, το ξύνομαι. Ωραία, και κόβω την κορυφή. Ναι, κόψε την, όχι βαθιά. Τώρα θα δεις πώς θα κάνω τούτο. Έχει κοίτα, μαύρο κι άλλο. Βγάλε το. Βγάλε το. Εγώ δεν πάω τώρα στη λαϊκή μπροστά στέκω. Μαμά είναι εντάξει. Πολύ εντάξει, πολύ ωραίος. Η πάνω μεριά του φυτού δεν ξέρουμε πώς είναι. Δεν έχω. Η σκορεμένη πεθερά με έβγαζε και τούτο. Την Ποιο? ψακή λέει έτσι. Α, αυτό, ναι. Ναι, αλλά εγώ δεν τη βγάζω γιατί λιώνει μωρέ. Α, λιώνει. Δεν πειράζει. Μα αυτό θα το βάζει και βράζει το Ναι, νερό. Το μωρέ, βάζει και ναι, φεύγει. Η σκορεμένη πεθερά μου το έβγαζε Στεφανούλα, εγώ το βγάζω. Έβγαζα το κι εγώ για να μην τσιχαλώ το χαρτίρι πότε, αλλά... Το δικό σου τηλέφωνο κατά είναι αυτό. Δεν είναι τίποτα. Άρα βγάζεις αρκετά φύλλα εσύ, μαμά. Όχι, αρκετά, άμα είναι κακό το βγάζω. Α, αλλιώς δεν χρειάζεται να βγάζεις πολύ. Αυτό όχι, θέλω να δω, το όχι. κάνω λάθος Όχι, εγώ. κακό ήταν εκείνο. Α, εντάξει. Δεν έχει σημασία να το πας μέσα. Όχι. Τα καλύτερα να φαίνεται έτσι να. Προσπαθώ εγώ να είναι. Να το. Να βγαίνει το πρώτο. Ο φλοιός. Ναι, ωραία. Όχι φύλλο. Δες το, να βγάλω κι άλλο εδώ. Όχι, πολύ ωραίος. Σίγουρα, μην βγάλω αυτό που είναι πιο σκούρο. Βγάλε το κομματάκι. Θα μάθω γιατί μου λέει ο Γιώργος, λέω Παναγία μου. Τα αρέσουνε. Ο Γιώργος του αρέσει. Από τα ντόπεν εγώ αν έβρισκα στη λαϊκή ήθελα πάρω. Ή ένας γυμνοσάλιακας. Τι είναι? Γυμνοσάλιακας. Ναι. Πολλού καιρούτσι έχουν κόψει και είναι σκληροί. Είχε και βρίσκει στη λαϊκή, αυτός που είχε το μαγαζί εκεί στη Στέλλας, έφερνε ωραίους. Αυτό τώρα μετά το βάζεις σε νερό. Τι βράζεις, Βράζεις, λίγο χύνεις το χύνεις, νερό, ναι. το ξαναχύνεις, μέχρι να ψηθούν 2 φορές, το σταλάζεις και ψήνονται και σιρώνεις καλά, τσαλατίζεις, σιρώνεις και βάζεις στο ξύδι. Α, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Και βγάζεις από το ξύδι λίγο και τσιλαδώνεις και τρως. Και μπορεί να κρατήσουν 1 χρόνο, 2. Έχω ξύδι κάτω, να είδες δεν φέραμε. Έχω 5 κιλό. Θα μου δώσεις. Εγώ θα τσιμπράσω. Αν έχεις δουλειά θα πάτε στο καλό γιατί θέλει την ώρα τους. Αν δεν έχεις πάλι, μ' αρέσει η παρέα σας. Καθόμαστε τρώμε παστίτσια. Τώρα του λέω έχει μείνει αυτό, δηλαδή τι θα ψήσω διαφορετικό για το βράδυ, τι δεν θα ανοίξουμε εστιατόριο. Όχι, δεν γίνεται. Όποιος πεινάει, άμα πεινάει. Δεν είναι μόνο τα υλικά και τα αυτά, είναι και η κούρασή σου. Ωραία, οπότε τα ξεπλένουμε. Ναι, είδε, κοίτα. Καλά στο νερό γιατί έχουν βγάλει όλο το χώμα. Πολλά αυτά.
Κάνε πιο ψηλά καθάριστη, θα ήταν. Άλλο νερό, χώμα είχανε. Τώρα όπως τα φτιάνεις στην πεθέρα θα μας λες και όλα τις οδηγίες και τα μυστικά. Πέτερη, δεν έχει τίποτα μυστικό. Κι άλλο νερό θα τα κάνω. Κανένα μυστικό. Ορίστε. Τώρα στο τσικάλι σύνω με το πρώτο νερό, σύνω με το δεύτερο, αν έχει γλυκάνι. Όχι, όσο, δεν είναι ανάγκη πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα είναι καθαρό, πρέπει να είναι καθαρό. Έτσι. Εντάξει. Ίσα ίσα να το σκεπάσει, ναι. Να το σκεπάσει. Οπότε εδώ το βάζουμε να πάρει μια βράση, την πρώτη. Ναι, να πάρει τη βράση. Πρέπει να είναι το σκεπασμά του αυτό. Και προς το παρόν δεν ρίχνουμε τίποτα, έτσι. Τίποτα. Όχι, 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 τίποτα. Τίποτα απολύτως. Δεν ρίχνουμε. Τέλεια. Ορίστε. Και τι ώρα, κάτσε τώρα για να μάθω. Για πόση ώρα ναι. περίπου έχουμε τουλάχιστον Ναι, να βγάλει λίγο ζουμί. 10 λεπτά το έχουμε. Ναι, ναι, Να βράσει 10 και τι λεπτά, ώρα. ναι. Και που λες, του λέω, 1000 φορές θα τα κρατούσα. Δεν με νοιάζει και τα σκουπίδια που λες και τα αυτά, καθαρίζονται αυτό. Αλλά είναι, έχω το στομάχι μου, παιδί μου. Και δεν θα τα κρατήσω, τα παιδιά μου, τα Μα γι' παιδιά αυτό και σας. εγώ έτρωγα ένα μέρα παραμέρα και πήγαινα πολύ Ναι, χωρίς να τα φάω παιδιά παραπάνω. σας, τα παιδιά μου τα τρώνε, το αρέσουνε, αλλά έχουν δικά τους, μένουν στην Πελαγία και έχουν δικά τους και δεν είναι και εδώ. Τι να τα κρατήσω, αν τα δώσω αλλού, πάτε τα εσείς και τα παιδιά. Δεν πρέπει να βιάζομαι. δεν πειράζει. Θα σου δώσω. Είδες τη ζουμί. Πω, μαύρησε, Μαύρησε, αμέ. Αμάν. Πάλι θα μαυρίσει. Κάτσε με μου Ναι, βγάσει και μου χαλάσει το μάτι γιατί παίρνει υγρασία. Οπότε αφήνουμε πάλι να πάρει βράση, Ναι. και 5-10 λεπτά. Ωραία. Βέβαια. Το αφήνουμε σκεπασμένο όταν πάρει βράση ή... Και παίρνει. Γεια. Ό,τι θέλει. Θα διαλύσουν ή... Όχι, βγάζετε τώρα.
Κρατάμε τα μικρά λίγο, να χάσει κανένα δύο φύλλα. Δοκιμάζουμε το νερό τώρα. Αν επικρίζει. Λουσέτε λίγο την κόκκι. Αλλά είναι ένα δεκάλεπτο έχουν συμπληρώσει. Χαμήλωσαν ελάχιστο. Ναι. Το χαμήλωσες. Ελάχιστο χαμήλωσα. Θες να το δεις. Όχι, εντάξει, τώρα είναι μια χαρά. Έλα να το δεις πάλι. Αρχίσαμε το παλιό. Μαύρο. Τώρα το άσπρο. Να δοκιμάσω ένα, δεν έχει επικρίσει. Να δεις. Λες. Δεν θα έχουν ψηθεί βέβαια ακόμα, αλλά... Είναι πικρό ακόμα. Είναι. Θα δε κι άλλο. Αυτό ανάλογα το τόπο, ανάλογα το πράγμα. Τι άλλο, μαμά. Οπότε τρίτη φορά. Τρίτη, Ωραία. αμέ. Έχει πικριλάκι. Ναι. Συγχωρεμένη πεθερά μου κράθηκε το μασέ, το πυρούνι σαπί και παρακολουθούσε. Βέβαια τώρα δεν ξέρω, βάζοντάς το ταλάκι στην τρίτη φορά, μήπως Μπα. είναι έτοιμο. Θα δούμε. πάρω στο Άσυ λαιμό. να βράσουν λίγο, άσυ να βράσουν, για θα διάψετε. Ναι, εγώ δεν το απ' έξω. Ναι, δεν θα έχουν ψήσει. Θα το σκεπάσουμε και εδώ ή όχι. Ναι, Α, σκεπάσε. εντάξει. Ένα ξηρόκαρπο μωρέ. Δέντρο σου λέω. Αλάτι δεν βάζουμε ακόμα, έτσι. Όχι, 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 πρέπει να βράσουν για να... Ωραία. Όχι να μην φάτε τίποτα. Δούμε να ψηθήκανε. Έχουν άσπρο τώρα αυτό. Ναι, ψημένοι πρέπει να είναι. Όχι καημένοι, όχι θέλουνε, ναι. Θέλουν οι μεγάλοι, θέλουνε. Ναι, θέλει. Θα είναι και πικρή. Θα σου να δοκιμάσω. Εγώ σου είπα ότι πριν ήταν πικρός, τώρα δεν ξέρω. Καλά, εννοείται ότι θα ξεπικρίσει και στην άλλη μια βράση που Ναι, θα ναι, κάνεις. ναι, ναι. Καθαρόν όμως το νερό. Αυτό θα με κρυώσει λίγο, γιατί τη σφίγγει το αλάτι και το ξύδι, τη σφίγγει και να μπορείς να τις φας. Θα τους βάλεις και τρίτη φορά και άλλη φορά να βράσουνε ή είναι αυτό. Τώρα έτσι είναι καθαρό το ζουμί. Αλάτι, τους βάζεις το βάζο. Όχι, τελευταία θα το σεβάλω. Είναι να τις σειρώσουμε και μετά θα τις πάρεις να το σεβάλεις. Ναι, φαίνεται, εσύ θα τη δοκιμάσεις και τούτα θα τα βάλεις, να δεις τι ωραία που θα είναι. Όχι, ψημένος είναι. Ψημένη. Να βάλουμε τα λάδι. Ψημένη, με βάλει τα λάδι. Δεν δοκιμάζω, μια χαρά είναι ψημένη. Εντάξει, ό,τι σου φαίνεται. Όπως το βλέπεις εσύ, Ναι, ναι, είναι ψημένη. όπως σου αρέσουν. Αλατάκι από εδώ είναι. Όχι, Όχι, βάζει τα λάδι. Μια κόφτα, δεν βάζεις. ναι. Τούτα αυτά θα τα αφήσεις σε ένα πλωτάκι και είναι πολύ πιο ωραία. Εγώ έτσι το κανονίζω. Παλιό. Και εγώ το πολλάκι που έχω το ζούμα. Και εσύ, Στο φαΐ θέλω να ρίχνω το χέρι μου. Το χέρι. Γιατί παίρνει και το ζουμί. Είναι πολύ ωραία. Είναι που τσιπαλενούς από καλό τόπο. Και άμα πει το ξύδι δεν θα είναι και πικρή. Τσίσβησα, Μου είπες ότι είναι ψημένη. Ναι, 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 είναι ψημένη. Οπότε τώρα για πόση ώρα περίπου τους αφήσουμε με το αλάτι. Λίγη ώρα να το βράσει. Και να τις σειρώσουμε, να τις πάει και να πάει το ξύδι. Θα βάζω το ξύδι που θα είναι στη στιγμή ή άμα κρυώσουμε. Κρυώσουμε. Κάνει τη σκουρίνη και πολύ.
Όσο καλά καλά. Ναι, άσε να τα αφήσω εγώ και κάτω στο σουρωτό μου λίγο να κρυώσουν. Είναι αυτό το μάτο. Α, πάρε το παιδί μου έτσι. Да, εγώ έχω κι άλλο. Πάρε Για να έτσι. τα δω, Κατερίνα. Ένα μεγάλο Red wine vinegar. Και στο ψυγείο, έτσι. Ναι. Θέλει να μείνει τουλάχιστον 2-3 μέρες το ξύδι για να το φας. Εσύ στους βολβούς. Τους βαλβούς δεν τους κορδουλάκους. Το ίδιο δεν είναι, μωρέ. Όχι. Ωραία. Η βολβή άσπρη είναι άλλο, αυτό είναι ροζ αν το δεις. Έχει και κάποιους άλλους που είναι άσπρη τελείως. Είναι μια σκορδουλάκι. Ναι, αυτή είναι γνήσιη. Η βολβή είναι και πιο μικρή. Σίγουρα. Τέλεια. Έτοιμο. Η βολβή μας. Τους βάζω τώρα το τυρόνι για να μην βγάζω και το ξύδι μετά να το σουρώνω. Σταμάτη, εδώ σου βάζω που θα βάλεις τη πιπερίτσα σου. Ναι, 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 ναι. Ψιλοκόψω την παιδιά σου θεία. Ναι, αν Μου μπορείς. αρέσει πάρα πολύ. Αν μπορείς. Πόσο θες? Αρκετά Σε ψιλοκομμένη. φτάνουν, θες κι άλλους. Πόσο πιπεράκια θες? Όλα. Σε Όλα. φτάνουν, Ναι, ναι, ναι. θες κι άλλους. Τι είσαι Έχει. σίγουρος? Εντάξει. Ναι, ναι. Γιατί τώρα που θα πάρει, τώρα που θα πάτε. Θα βάλω δηλαδή 7 πιπεράκια. Ναι, ναι, ναι. Θα βάλω 6. Όχι. Έλα, πάρε, ξαπλύνε το και κόψε το. Ας τον άνθρωπο που θέλει να καεί. Μπιστολή. Μαρία σου. Ο φίλος θα σου πω ότι τώρα η καυτερά λίγο χειρότερα από μένα. Ο από αυτή σκορδουλάκι είναι πολύ Έτοιμο. έντονη αυτή τη στιγμή.